Εμείς, παρά την κριτική και τις επιθέσεις που δεχτήκαμε, βρισκόμαστε εδώ, είμαστε παρόντες. Ο Παναθηναϊκός παραμένει μεγάλος σύλλογος και σε κάθε περίπτωση θα ξεπεράσει τις δυσκολίες που αντιμετωπίζει. Θα αναζητηθούν λύσεις στα προβλήματα που δημιούργησαν περαστικοί και καιροσκόποι. Εγώ δηλαδή. Κύριε Βαρδινογιάννη, σου απαντάω από αυτή τη συνέντευξη τύπου. Εσύ είσαι παρόν και εγώ είμαι ο καιροσκόπος. Εσύ λοιπόν προσπαθείς να φύγεις και εγώ είμαι εδώ. Μέσα σε όλες αυτές τις ανακολουθήσεις και τις παγκόσμιες πρωτοτυπίες, κυρίες και κύριοι, διέρευσε τον τελευταίο καιρό και ο κύριος Βαρδινογιάννης δεν θέλει να βάλει μέλη στο Διοικητικό Συμβούλιο και οδηγεί τον Παναθηναϊκό στο πρωτοδικείο. Δηλαδή, αν δεν υπάρξουν μέλη εκλεγμένα από άλλους μετόχους και όχι από τον ίδιο, τότε μετά την δεύτερη επαναληπτική γενική συνέλευση, ο Παναθηναϊκός θα πάει στο πρωτοδικείο. Έχει υπογραφεί ένα συμφωνητικό. Και αυτό είναι το μόνο που του λέω. Όλα τα άλλα τα ξέρει. Αυτό δεν το έχει αντιληφθεί. Ξέρω ότι με ακούει αυτή τη στιγμή. Πάρει αμέσως τηλέφωνο τους δικηγόρους να του ρωτήσει. Έχει υπογράψει ένα συμφωνητικό μαζί με τους άλλους μετόχους όταν βάλαμε 67 εκατομμύρια. Και σε αυτό το συμφωνητικό μέσα, πρώτον, λέει ότι έχουμε δικαίωμα προτίμησης εάν κάποιος πουλάει τις μετοχές του. Άρα, το ότι καταθέτω τις μετοχές μου σε έναν δικηγόρο, τις καθιστώ αδρανείς και όποιος θέλει τις παίρνει, δεν μπορεί να το κάνει. Είναι υποχρεωμένος να τις προσφέρει όταν κάνει μια συμφωνία για το τίμημα, να τις προσφέρει πρώτα στους υφιστάμενους μετόχους. Και νούμερο 2, μέσα εκεί λέει ότι υποχρεούται να βάζει 10 μέλη. Όπως εγώ υποχρεούμαι να βάζω 2 μέλη. Και ο κύριος Πατέρας υποχρεούται να βάζει ένα μέλος και ο κύριος Γιαννακόπουλος υποχρεούται να βάζει ένα μέλος. Δεν μπορεί ένας μέτοχος με το να μην τηρεί τη συμβατική του υποχρέωση να βάζει μέλη να οδηγεί τον Παναθηναϊκό στο πρωτοδικείο. Ας μιλήσει με τους δικηγόρους του να καταλάβει ότι δεν μπορεί αυτά τα οποία λέει δημόσια, εκτός του ότι παραβαίνουν την κοινή λογική, να παραβαίνουν και τις συμβατικές του υποχρεώσεις. Θα σας μιλήσω λίγο και για το γήπεδο.